Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, ακούσαμε σήμερα μια ευαγγελική περικοπή και όσοι έχουν δυνατό μνημονικό και παρακολουθούν ανελιπώς τις Θείες Λειτουργίες που είναι ο παράδοσης επί της γης, ο προθάλαμος την αληθινή και αιώνια ζωή, την οποία μας καλεί να ενωθούμε ο Θεός μαζί Του, θα θυμούνται ότι λέγεται και στην Δευτέρα Κυριακή των Ιστιών και ανήκει στον Ευαγγελιστή Μάρκο. Τι κοινό υπάρχει αν μεταξύ των δύο αυτών Ευαγγελικών αναγνωσμάτων από τους Ευαγγελιστές Ματθαίο και Μάρκο υπάρχει ένα κύριο κοινό στοιχείο, το οποίο λέει ότι συνδέονται άρρηκτα η αμαρτία και το εξ αυτής αποτέλεσμα, δηλαδή η αρρώστια. Και επίσης ότι η θεραπεία του σώματος σχετίζεται με τη σωτηρία της ψυχής. Και η διαφορά μεταξύ των δύο αυτών Ευαγγελιστών είναι πολύ απλά ότι ο Ματθαίος μας περιγράφει το γεγονός πιο απλά, με λιτότητα και συντομία. Τι συνέβη? Υπήρχε μια μεγάλη δυσκολία να πλησιάσουν οι άνθρωποι που συνόδευαν τον παράλυτο εξαιτίας του μεγάλου πλήθους που παρακολουθούσε μαζεμένο και διψασμένο από την διδασκαλία του. Γι' αυτό έκανε κάτι παράτολμο που έδειξε την αποφασιστικότητά του. Σε ένα σπίτι της Καπερναούμ φέρνουν το παράλυτο πάνω σε κρεβάτι και μπροστά στα πόδια του Ιησού Χριστού, που δίδασκε τα αγγέλματα της σωτηρίας όλων των ανθρώπων. Και αυτό συνεχίζει να κάνει ο Κύριος για όλους εμάς. Και αυτοί οι φίλοι του άνοιξαν τότε επάνω τη στέγη μια μεγάλη τρύπα και κατέβασαν με σινιά το κρεβάτι με το παράλυτο μπροστά στον Χριστό. Τέτοια αγάπη, τόσο μεγάλο ενδιαφέρον έδειξαν οι φίλοι του παράλυτου, που ο Κύριος μας εντυπωσιάστηκε και τους επένεσε. Όσες εποχές και να περάσουν, σπανίζει δυστυχώς η μεγάλη αρετή της αλληλεγγύης. Και μάλιστα, να το παραδεχθούμε αδελφοί, σπανίζει ακόμη και ανάμεσα σε εμάς που θέλουμε να αποκαλούμαστε πιστοί και συνειδητοί χριστιανοί. Τι είπε ο Χριστός τον παράλυτο? Θα άρσει τέκνον, θα άρω τέκνο μου. Αυτό λέει και θα συνεχίζει να λέει ο Κύριος σε κάθε άνθρωπο μέχρι τη συντελεία του αιώνος, όπου θα έλθει εν δόξη πολύ μετά των αγγέλων και αγίων για να κρίνει ζώντας και νεκρούς. Δηλαδή κατά την Δευτέρα ένδοξη παρουσία του. Απευθύνει τις λέξεις αυτές. Θα άρσει τέκνον, θα άρω τέκνο μου. Και στο σημερινό άνθρωπο που είναι βασανισμένο, ταλαιπωρημένος, απογοητευμένος και προδομένος από τον κόσμο που ζει και κοίται εν το πονηρό, που αναζητά την αληθινή ελπίδα και ψυχική δύναμη σε αυτόν που δεν θέλει, γιατί έχει χορτάσει, ψεύτηκε και απραγματοποιητές υποσχέσεις, που είναι κουρασμένος από τα θολά και άκρως επικίνδυνα συνθήματα που διαλαλούν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι επιδιώκουν να αναρριχηθούν στα υψηλότερα επίπεδα της κοινωνίας και αποτυχάνουν. Και αυτό γιατί? Επειδή πιστεύουν και θεωρούν ότι πρέπει ο άνθρωπος να είναι στο κέντρο της ζωής. Όμως είναι εγωιστικό και ανθρωποκεντρικό το σύστημα με όλα τα ολατώματα και αποτυχάνει ικτρά, γιατί λείπει ο Χριστός. Η μοναδική λύση, ας το συνειδητοποιήσουμε αδελφοί μου, είναι να είναι ο Ιησούς Χριστός το επίκεντρο της ζωής μας.
ό,τι κάνουμε, ό,τι σκεφτόμαστε, να βρίσκονται κάτω από την ευλογία Του. Μα το είπε και ο Χριστός. Χωρίς εμού, ουδένας επίην ουδέν. Δεν τα καταλαβαίνουμε αλήθεια. Ας επιστρέψουμε στο παράλυτο. Η αιτία της παραλυσίας του ήταν η αμαρτωλή ζωή του. Η καταχρήση ταλαιπώρησε τον οργανισμό του μέχρι σημείο που παρέλυσε. Ακόμη και σήμερα, αδελφοί μου, συμβαίνουν τέτοια φαινόμενα στην κοινωνία μας. Ασφαλώς θα έτρεξαν συγγενείς και φίλοι του παράλυτου στους γιατρούς. Όμως ούτε αυτοί βοήθησαν, ούτε και τα φάρμακα μπόρεσαν να προσφέρουν τον παράλυτο. Δυστυχώς καμία βελτίωση στην υγεία του. Ο Πανάγαθος και φιλάνθρωπος Θεός και συγκεκριμένα ο Υιός και Λόγου του Θεού, ο Ιησούς Χριστός, που πραγματοποιεί θαύματα, εδέησε να κάνει το θαύμα της θεραπείας του παράλυτου. Ο παράλυτος δεν μπορούσε καν να σταθεί στα πόδια του, πόσο μάλλον να περπατήσει και να παρουσιαστεί μπροστά στον Ιησού Χριστό. Σίγουρα, αδελφοί μου, τα παρακάλεσε τους συγγενείς και φίλους του μόλις μάθουν ότι θα εμφανιστεί ο Κύριος να τον σηκώσουν με το κρεβάτι του και να τον αποθέσουν μπροστά του. Έτσι και έγινε. Το θαύμα όμως πώς έγινε? Είναι πάρα πολύ σημαντικό να θυμόμαστε τι είπε ο Χριστός. Εγώ θα είμαι μαζί σας πάντα έως τη συντέλεια του κόσμου. Να είμαστε ευτυχισμένοι, αδελφοί μου, γιατί ο Θεός της αγάπης, ο Κυριός μας καθιέρωσε το μέγα μυστήριο της μετανοίας, που τελείται στην Εκκλησία όπως και όλα τα άλλα ιερά μυστήρια υποχρεωτικά και μη. Όμως πρέπει να πούμε κάποιες αλήθειες. Το μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως οφείλουμε να γνωρίζουμε ότι πρέπει να περιέχει κάποιες βασικές αρχές. Η πρώτη και σημαντικότατη αρχή, να έχουμε την βαθιά μέσα στη ψυχή μας συναίσθηση ότι είμαστε αμαρτωλοί. Να λέμε πάντα την αλήθεια, όσο πικρή και δύσκολη και αν είναι. Πολλοί, ναι, όπως το ακούσατε, νομίζουν ότι δεν έχουν κάνει αμαρτία. Πάσχουν από σοβαρή πνευματική ασθένεια. Δεν γνωρίζουν τον εαυτό του πραγματικά και έχουν πλήρη άγνοια του εαυτού του, γιατί δεν έχουν αληθινή αυτογνωσία. Και είναι πολύ επικίνδυνο το να έχει προβληθεί ο άνθρωπος από σοβαρή ασθένεια και να μην το ξέρει και ξαφνικά να εκδηλωθεί η φοβερή αρρώστια στο τελευταίο στάδιο που επιφέρει τον θάνατο, όπως συμβαίνει και με τον καρκίνο. Πολύ μεγάλη αρετή η αυτογνωσία όταν συνοδεύεται με ταπείνωση και μετάνοια. Είναι πολύ σημαντικό να προβαίνουμε σε εξέταση και σε βάθος του εσωτερικού κόσμου της ψυχής μας με ειλικρίνεια και θάρρος, και όταν εντοπίσουμε τις αμαρτίες και τα λάθη μας να μετανοούμε αληθινά εξομολογούμενοι τον πνευματικό, ώστε να μας συγχωρέσει ο Θεός. Δεύτερη αρχή είναι να μην κάνουμε το σοβαρό λάθος όταν εξομολογούμαστε, να προσπαθούμε να δικαιολογηθούμε και να ρίχνουμε τα σφάλματα στους άλλους. Μόνο την δική μας ευθύνη, μόνο τη δική μας ενοχή να μαρτυρούμε, και μάλιστα χωρίς ντροπή, γιατί αλλιώς έχουμε υποκρισία, γιατί έτσι δεν έχουμε αληθινή μετάνοια. Και φυσικό επόμενο είναι, αφού δεν μετανοήσαμε ειλικρινά, καμία αμαρτία δεν θα συγχωρεθεί, έστω και αν πήραμε τη συγχωρητική ευχή. Η τρίτη αρχή είναι, αν έχουμε αδικήσει κάποιον, μετά τη συνεξομολόγηση πρέπει να αποκαταστήσουμε την αδικία. Δύσκολο, έτσι,
αν αισθάνεται κάποιο αντιπάθεια, αν υπάρχει έχθρα για κάποιον, πρέπει να συμφιλιωθεί μαζί του. Αν δεν δεχθεί ο άλλος τη συμφιλίωση, ο Θεός θα κρίνει. Γιατί εμείς θα έχουμε κάνει αυτό που πρέπει, θα έχουμε κάνει το καθήκον. Υπάρχει και η τέταρτη αρχή. Να είμαστε αποφασισμένοι να ακολουθήσουμε τις συμβουλές του πνευματικού και να αποφεύγουμε τις αιτίες που προκαλούν τις αμαρτίες μας. Όπως πιστεύω, αδελφοί μου, να καταλαβαίνετε ότι το θαύμα ενεργείται χάρη στη θυσία του Χριστού πάνω στο Σταυρό, όπου πέθανε για τη συγχώρηση των αμαρτιών όλων των ανθρώπων και αναστήθηκε για να αναστήσει και εμάς. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο δώρο που είναι και θαύμα από την άφεση των αμαρτιών μας που προσφέρει ο Κύριος με άπειρη αγάπη για τη σωτηρία της ψυχής μας. Πολλοί αδελφοί που ζουν στον κόσμο έχουν την ψυχή του βασανισμένη. Νιώθουν ότι είναι παράλυτη η ψυχή του. Δεν χαίρονται. Δεν ζουν αυτό που κάνουν στη ζωή. Μακάρι να του φωτίσει ο Θεός, όπως σε όλους εμάς, να έχουμε σταθερή απόφαση για ταπείνωση μετάνοια και να αφήσουμε το φως του Χριστού να εισέλθει στη ψυχή μας. Το φως το αληθινό που αγιάζει και φωτίζει κάθε άνθρωπο. Και έτσι θα βρούμε και τη γαλήνη και την ηρεμία και τη σωτηρία της ψυχής μας. Αμήν.